O largos. So it's a olambos and hilona. That is from that is the hare and the turtle. It's an Aesop myth. So when you're ready. Probably now, but then ready. One, two, okay. That can be yes. Clap, please. Ήταν μια ωραία ανοιξιάτικη μέρα, όπως και σήμερα. Είχε μόλις έτσι αρχίσει να κάνει το όλο και λίγο ζέστα στο δάσος, μύριζαν όλα τα λουλούδια. Φαντάζεστε. Όλα τα ζώα λοιπόν είχαν μαζευτεί σε ένα ξέφωτο στο οποίο είχε λίγο ήλιο. Είχαν αράξει. Πάνω σε ένα λουφάκι ήταν ο λαός. Πάρε φίλε, τι πορδάρες είναι αυτές. Ωραία μάνα, έκανε σε ένα θεό. Κοίτα μύες, κοίτα φέλμα, πω. Δεν μου αντιστέκεται κανείς. Μπορώ να τους νικήσω όλους. Από κάτω τα ζώα, κάτι λεπούδες, κάτι άλλα, κάτι λίγη. Τραβάγα τα μαλλιά του πάλι τα ίδια, πλέον ο λαμός πάλι τα ίδια. Τέλος πάντων, ξανά ο λαμός. Κοιτάξτε με, κοιτάξτε με, κοιτάξτε κορμί, κοιτάξτε χάρες. Κοιτάξτε χελώνα, έλεος. Δεν κοιτάξτε με χελωνίτσα. Τρέχει κάτι. Θέλεις να πάμε καμιά κόντρα. Και δεν πάμε. Συγγνώμη, θέλεις να τρέξουμε μαζί, κόντρα. Είσαι καλά. Είναι, λες και, κλέβεις εκκλησία. Άμα θες, πάμε κόντρα. Τρέχει λοιπόν η αλεπού, η οποία κάτι τέτοια περιμένει, τραβάει κάτω μια γραμμή. Λοιπόν, παιδιά, τώρα κιόλας, εδώ πέρα, πίσω καθίστε, με το τριαθέτητε, θα κάνετε ένα γύρο από τον πίσω λόφο, κάπου εκεί πέρα δείχνει. Όποιος έρθει πρώτος κερδίζει, εντάξει. Τρέχει ο λόφος, έτοιμος, φύγαμε. Πες το σύνθημα. Η χελώνα, έρχομαι. 10 λεπτά μετά λοιπόν, ήταν έτοιμη να δώσει το σύνθημα ή αλεπού. Με το ένα, με το δύο, με το τρία, φύγαμε. Τρέχει ο λόφος, κάνει τρία σάλα, τρέχει, φεύγει. Ψάχνουν όλοι, βλέπουν πίσω κάτι χώματα, βλέπουν κάπου το λαγό πίσω από κάτι θάμος, κάτι δέντρα. Έχει φύγει πάρα πολύ μακριά. Χελώνα έχει μόλις σηκώσει το πόδι. Παιδιά, ευχηθείτε καλή τύχη, ε. Τρέχει λοιπόν η χελώνα, τρέχει η χελώνα, καταλαβαίνετε. Πριν μετά η χελώνα. Φεύγει ο λαγός λοιπόν, όπως τρέχει. Λέει, καλά, μα γιατί τρέχω εγώ, ρε παιδιά. Τέτοια μέρα, τέτοιος ήλιος. Τι να αγοράζω όμως, ρε φιλαράκι. Θα πάω και θα την αράξω κάτω από ένα ωραίο ρίσκο. Παχύ! Θα πάρω ένα καροτάκι, κλάκι, κάνει έτσι, βγάζει το καροτάκι. Την αράζω κάτω, τρώει το καρότο, πήρε φίλε, ήλιος, άνοιξη. Αυτά είναι περασμένα χειμώνα, μαρτύριο. Χαλαρώνει. Όμως όταν τρως, η πέψη φέρνει η πνηλία. Λιγάκι, ντάρ, κοιμήθηκε. Ήταν και χαλάρο σου, λέει. Ποιο θα μείνει κλειστό να δέξει χελώνα, δεν παίζει, παιδιά μία. Χελώνα τσούκου, όμως. Περπάταγε. Υδρότα, κόραση, καβούκι. Κάποια στιγμή τον είδε, λέει. Α, στάνταρο σαλονικιό. Προχωρά. Περνάει κάποια στιγμή, όπως προχώραγε, τα είχε όλα ξεχάσει. Ακούει πίσω, έλα χελώνα, πάμε χελώνα, έλα χελώνα, κοντέ. Λοιπόν, κάνει έτσι πάνω το κεφάλι, λέει, αμάν, κοντέ. Άρα δεν ξέρω, έχω στην πράγματι πίσω. Προχωράει χελώνα με το καβούκι από πίσω, προχωράει ένα βήμα η χελώνα. Ξαφνικά, από την βαβούρα και τη φασάρια, ξυπνάει ο λαγός. Λέει, αμάν, τι έκανε, παιδιά. Σηκώνει το θέα, λέει, όχι, φίλε, και να χάσω. Και όλος από τη χελώνα, τρέχει ο λαγός, τρέχει. Βάζει λοιπόν τα δυνατά του, φτάνουν τα πόδια του πίσω στην πλάτη, τρέχει ο λαγός, θολώνει κάπως η όρασή του, πόδια πίσω στην πλάτη, τρέχει ο λαγός, περπατάει η χελώνα, τρέχει ο λαγός, περπατάει η χελώνα, τρέχει ο λαγός,
έγινε ένα καλό μάθημα να μην υποτιμάει κανένα και εντάξει, να μην στηρίζεται μόνο σε κάποιες έμφυτες ικανότητες, αλλά να τις δουλεύει και λίγο και να δείχνει και λίγο πίσω. Κυρία Toastmaster, ευχαριστώ πολύ.